Γεια σας, είμαστε πάλι εδώ στο εργαστήριο καλλιέργειας πλανκτού και θα σας δείξω σήμερα με ένα σύντομο ταξίδι πώς εξετάζουμε στο μικροσκόπιο, σε αυτό το ερευνητικό μικροσκόπιο της ΛΕΙΚΑ, τα διάφορα είδη των μικροφυκών, του φυτοπλανκτού δηλαδή. Έχουμε απομονώσει, διατηρούμε, καλλιεργούμε και πειραματιζόμαστε με αυτά, οπότε σήμερα θα σας δώσω να πάρετε μια ιδέα του πώς τα εξετάζουμε στο μικροσκόπιο. Το μικροσκόπιο έχει διάφορες μεγεθύνσεις, οι οποίες ξεκινάνε από το 50 επί, 50 φορές δηλαδή, 100, ανάλογα με το φακό που επιλέγουμε, 400, 630 και ο μέγιστος, μεγαλύτερη μεγέθυνση, 1000 επί, καταδυτικός. Δεν είναι του παρόντος να εξηγήσουμε τώρα το πώς το χρησιμοποιούμε αυτό. Πάμε λοιπόν να βάλουμε εμείς τώρα ένα δείγμα από μια καλλιέργεια που έχω φέρει από δίπλα από το εργαστήριο, τετρασέλμης. Βλέπετε ένα φύκο με πράσινο χρώμα. Έτσι λοιπόν παίρνουμε μια μικρή ποσότητα, το βάζουμε στην αντικειμενοφόρο πλάκα, μία σταγονίτσα αρκεί, βάζουμε την καλυτρίδα προσεκτικά να κατανεμηθεί σε όλη την έκταση της αντικειμενοφόρου, το βάζουμε στο μικροσκόπιο. Βλέπετε εδώ, για να πάρετε μια ιδέα, και στην συνδεδεμένη κάμερα που έχουμε με το κομπιούτερ, πώς είναι τα κύτταρα της τετρασέλμης. Και τώρα πάμε να τα δούμε στο μικροσκόπιο, να τα εξετάσουμε. Βλέπετε και σε διάφορες μεγεθύνσεις όπως τα βλέπουμε τώρα, μεγαλύτερα, με τον φακό 400 επί, πράσινα κύτταρα αυτού του χαρακτηριστικού σχήματος και γενικώς ελάτε μαζί μου σε αυτό το μικρό βοητευτικό ταξίδι για τη μικροσκοπική υδρόβια ζωή να δούμε διάφορα είδη φυτοπλανκτού έτσι όπως μας τα παρουσιάζει η φύση μέσα από αυτά τα ωραία μηχανήματα για να δούμε τις διάφορες λεπτομέρειες της ζωής τους. Ελάτε λοιπόν μαζί μου.